top that. Γεια σας παιδιά, MCPlayGR εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα μικρό σχετικά βιντεάκι ώστε για να σας δείξω κάτι πραγματάκια. Εγώ με τον Mr. Thomas Gaming πέσαμε γεια. Κάναμε ένα site που πουλάμε και pranks account. Ναι. Εδώ μπορείτε να επικοινωνήσετε με εμάς από το site. Έχουμε περιεχόμενο, δηλαδή πουλάμε Optifine Capes, Hypixel Rank, Minecraft Account Premium, Snow Lux και Full Access. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν απλά ένα μικρό βίντεο έτσι για να σας πω ότι άνοιξα ένα shop. Όσοι θέλετε να αγοράσετε μπορείτε να μου γράψετε κάτω στα comments και το name σας και θα σας επικοινωνήσουμε και θα κάνουμε μαζί σας ρεκ. Ρεκ λέω, ό,τι να είναι. Και θα σας αγοράσουμε αυτό. Τέλος πάντων, ναι. Ό,τι να είναι. Bye. Αυτά από μένα. Κάντε like και ένα subscribe. Bye.